Μία μαγική βραδιά, μία βραδιά μνήμης κάτω από το φως του φεγγαριού, διοργάνωσε ο Σύνδεσμος Μελών Γυναικείων Σωματείων Ηρακλείου στη χαμηλή πλατεία της πύλης Βιθλέμ σε μία εκδήλωση αφιερωμένη στη Χρυσούλα Τζομπανάκη. Πώς μας άφησες με τόση ευκολία, πλημμύρισε η ζωή μελαγχολία. Κάνουμε κάτι που θα έπρεπε να το έχουμε κάνει από καιρό. Για έναν άνθρωπο που έδωσε τόσα για τον τόπο αυτό, είναι η ηθική μας υποχρέωση να το κάνουμε και νομίζω ότι έστω και απόψε αυτή τη φεγγαροβραδιά, δεν είναι τυχαία αυτή η βραδιά, γιατί ξέρουμε ότι η Χρυσούλα ήταν πάντα ένα ρομαντικό άτομο, μέσα σε ένα χώρο που τον αγάπησε τόσο πολύ, με πάθος θα έλεγα, νομίζω ότι αξίζει μια τέτοια βραδιά. Για τη Χρυσούλα Τζομπανάκη μίλησε η αρχαιολόγος Αλεξάνδρα Καρέτσου, ενώ όσοι έδωσαν το παρόν είχαν μεταξύ άλλων την ευκαιρία να ακούσουν αποσπάσματα από τα βιβλία της γνωστής αρχαιολόγου αρχιτέκτονα, μηχανικού και συγγραφέα. Εμείς απλά τις αφιερώνουμε αυτή τη βραδιά, τη Φέγγαρο βραδιά, που είναι πιστεύω ένα κομμάτι πολιτισμού, γιατί το οφείλουμε και στον τόπο μας και στην ίδια.